αρνήθηκαν να δηλώσουν ότι είναι Μακεδόνες τύπου Σκοπίων, αυτοί με ανοιχτές αγκάλες πρέπει να γίνουν δεκτοί στην Ελλάδα. Νομίζω ότι έχουν γίνει κιόλας. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι οι οποίοι πιθαναγκάστηκαν από τα ίδια τα πράγματα και τις ανάγκες να δηλώσουν ότι είναι Μακεδόνες τύπου Σκοπίων, αλλά δεν επίστεψαν ποτέ αυτή την γελιότητα. Εάν το ελληνικό κράτος είναι σε θέση να ξεκαθαρίσει ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, όλους αυτούς οι οποίοι δεν αποδέχονται την θεωρία του μακεδονισμού τύπου Σκοπίων, θα μπορούσε κανείς να τους κοσκινήσει. Υπηρεσίες έχει αυτή η χώρα, πληροφορίες μπορεί να έχει και να ξεχωρίσει έναν αριθμό, ο οποίος όμως πιστεύω σε κάθε περίπτωση είναι πολύ μικρός. Ας πούμε, τόσο οι ίδιοι τους όσο και οι απόγονοι τους έχουν μολυνθεί με αυτήν την αντίληψη. Όλες οι εκδηλώσεις οι ανθελληνικές που έχουν γίνει αυτά τα χρόνια, όπου έγιναν, είτε ξεκινούν από τα Σκόπια είτε ξεκινούν από τις χώρες της διασποράς τους, ο πολιορκητικός κρυός είναι αυτή. Δεν είναι οι συνήθεις Σλάβοι των Σκοπίων. Αυτοί δεν έχουν καμία μαχητικότητα. Οι δράστες των ανθελληνικών εκδηλώσεων, όταν πήγαμε με τον πρόεδρο Σαρζετάκη το 1988 και τον συνόδευε την εποχή εκείνη ως υπουργός Μακεδονίας Θράκης και προεκλήθησαν αθλιότητες εις βάρος του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας και της συνοδείας του, προεκλήθησαν από αυτούς. Αυτοί ήταν οι ακτιβιστές. Μάλιστα. Τώρα εάν έρθουν αυτοί, υπάρχει ένα, εάν ξέρετε ότι το 1982 ο Ανδρέας Παπανδρέου εισήγαγε ένα νόμο με τον οποίο εκήρυξε την επιστροφή άνεφορων όλων των προσφύγων του εμφυλίου, αλλά διευκρινίζεται εις τον νόμο εφόσον είναι Έλληνες στο γένος. Αυτοί, μολονότι Έλληνες στο γένος, μεταλλάχθηκαν εθνολογικά, δεν δέχονται ότι είναι Έλληνες στο γένος, έφυγαν ως Έλληνες και θέλουν να επιστρέψουν ως Σλάβοι στην Ελλάδα. Δηλώνουν Μακεδόνες. Ναι, Μακεδόνες τύπου Γλιγόροφ, τύπου Σκοπίων, τύπου Τσερβενκόφσκι, Τραϊκόφσκι και ούτω καθεξής. Πάντως Μακεδόνες δηλώνουν. Ναι. Τώρα το ερώτημα είναι... Αλλά όχι όπως δηλώνουμε εσείς και εγώ Μακεδόνες. Ακριβώς. Έχει μια διαφορά. Το ερώτημα είναι το εξής. Υπάρχει χώρα στον κόσμο η οποία να εισάγει μειονότητα και μάλιστα προδήλως και αποδεδειγμένος εχθρική για αυτήν? Τι θα σήμαινε η επιστροφή στην Ελλάδα 100.000 περίπου, τουλάχιστον 100.000, δηλαδή των όσων επιζούν από την εποχή του εμφυλίου και των απογόνων αυτών των ανθρώπων? Τι θα σήμαινε αυτή η ιστορία εάν έρθουν στους νομούς της Φλόρινας, της Πέλλας και της Καστοριάς? Τι θα σήμαινε για τις τοπικές κοινωνίες? Ποιες υποχρεώσεις θα αναλάμβανε το κράτος για να αναρρυθμίσει τα περιουσιακά, διότι αυτοί είχαν κάποτε κάποιες περιουσίες, λόγω της εχθρικής τους κατά τη διάρκεια της κατοχής και του εμφυλίου πράξεως απεστερήθησαν και της ελληνικής ηθαγενείας και των περιουσιακών αυτών στοιχείων ως εγκληματίες πολέμου. Υπάρχει μια αφελής ενέργεια, μια ανόητη κίνηση, η οποία μπαίνει. Καταρχήν, ο Γιώργος Παπανδρέου επικαλείται ανθρωπιστικούς λόγους. Θεωρώ ότι ανθρωπιστικοί λόγοι μπορεί να υπάρχουν σε ό,τι αφορά την δυνατότητα επικοινωνίας κάποιων, της έλευσης κάποιων. Δηλαδή για πολλά χρόνια δεν επιτρέπεται η είσοδος σε κάποιους αποδεδειγμένους ανθελληνικώς δράσαντες κατά την περίοδο εκείνη. Σε ποια χώρα θα επιτρεπόταν? Καμία χώρα δεν θα το έκανε. Αλλά σας λέω ότι ανθρωπιστικός λόγος θα μπορούσε κανείς να ισχυριστεί ότι υπάρχει,
για την επικοινωνία κάποιων οικογενειών. Αν και εγώ έχω δει οικογένειες από χωριά της Φλόρινας οι οποίες είναι διασπασμένες. Έχω δει έναν σκληρό Έλληνα πατριώτη από χωριό της Φλόρινας και τον αδερφό του επικεφαλής των Σκοπιανών στην πόλη στην οποία ζει. Αλλά εγώ ήθελα να επισημάνω κάτι άλλο. Δηλαδή, εάν έρθουν 100.000 Σκοπιανοί στη Φλόρινα, την Έδεσα και την Καστοριά, πέρα από τα θέματα τα περιουσιακά και τα άλλα τα οποία ο Παπανδρέου τα ονομάζει νομικά θέματα στην απάντηση στη γραπτή που μου έχει δώσει και τα οποία δεν έχουν, λέει, ακόμη επιλυθεί, αλλά οι υπηρεσίες του ασχολούνται με την επίλυσή τους. Και εγώ σας λέω, πέστε ότι επιλύεται το περιουσιακό. Είναι να επιστρέψει ένα χωράφι, είναι να επιστρέψει ένα σπίτι και αποφασίζει ως κράτος να μην το επιστρέψει, να το αφήσει σε εκείνον που το έχει δώσει αυτά τα 50 τόσα χρόνια και στον αρχικό ιδιοκτήτη να δώσει μια αποζημίωση και να του πει πάρε τόσες χιλιάδες ευρώ και πήγαινε και αγόρασε άλλο χωράφι, χτίσε άλλο σπίτι. Δεν θα είναι μόνο αυτό, όλοι αυτοί θα έρθουν, θα ζητήσουν σχολεία, θα ζητήσουν βιβλία δικά τους, θα αρχίσουν την προπαγάνδα μειονότητας, απλά. Και όλες ακριβώς τις αξιώσεις μιας εθνικής μειονότητας. Και πέστε ότι φέρατε τους Σκοπιανούς. Υπάρχει ταυτότητα ιστορικής και νομικής αιτίας για την Θεσπρωτεία. Για τους Τσάμιδες. Έτσι. Λοιπόν, η Αλβανία Καραδοκή, στην Αλβανική Βουλή και στην Επιτροπή Εξωτερικών της Αλβανικής Βουλής και πέρσι ακόμη γινόντουσαν συζητήσεις απεσίων διατυπώσεων για την ελληνική εθνική κυριαρχία και υπάρχει και τρίτη κατηγορία η οποία θα διεκδικήσει να επιστρέψει για την ίδια ταυτότητα ιστορικής και νομικής αιτίας και αυτοί είναι εκθράκης καταγόμενοι μουσουλμάνοι οι οποίοι για ανθελληνική δράση στο εξωτερικό εκτός ελληνικής επικρατείας εστερήθησαν της ελληνικής ηθαγενείας και θα ζητήσουν και αυτοί να επιστρέψουν στη Θράκη. Το πρόβλημα εθνικής ασφάλειας το οποίο δημιουργείται είναι τεράστιο.